Δυστυχώς, όπως και πέρυσι, έτσι και φέτος, είχαμε ένα θλιβερό γεγονός, ανήμερα της Παναγίας, η μεγάλη καταστροφική φωτιά στη ΒΠΕ, στην εταιρεία του κυρίου Πουλιέρη. Πιστεύω ότι όλοι είστε ενήμεροι, ο άνθρωπος έχει πάθει μεγάλη καταστροφή. Και το αναφέρω γιατί εχθές, για όποιους κάποια στιγμή βρεθήκαμε να συμπάσουμε την οικογένεια, μας έκαναν πάλι παράπονα για το δρόμο, για το δημοτικό δρόμο, Δήμαρχε, που περνάει από τη Συγκική πίσω από την Νομισινιακή. Είναι πράγματα τεχνικά που ίσως να μην τα γνωρίζω ακριβώς, αλλά ξέρω ότι είναι δημοτικός δρόμος και ίσως θα πρέπει εκεί να δούμε, γιατί και όσοι επισκεφτήκαμε την περιοχή προεκλογικά είδαμε πραγματικά λίμνες νερού, δεν μπορούσαμε να περάσουμε. Οι άνθρωποι στις σημερινές εποχές επενδύουν πάρα πολλά χρήματα, οπότε καταλαβαίνετε ότι και εμείς θα πρέπει να είμαστε δίπλα τους. Δημοτικός δρόμος θα πρέπει να δούμε στις επόμενες μήνες τι μπορούμε και εκεί να κάνουμε. Ένα δεύτερο είναι η ασφάλεια στο πάρκο. Το έχουμε ξαναπεί. Πριν μία εβδομάδα, δύο, δεν ξέρω ακριβώς, έγινε ένα περιστατικό με ένα μεσημέρι στο πάρκο. Μαθητές μεταξύ τους συνεπτάξαν με σοβαρό τραυματισμό. Παραλίγο να χάσει ένα παιδί το μάτι του. Οι λόγοι δεν μπορούμε να τους ξέρουμε, ούτε μας αφορούν. Τσακώθηκαν, παιδιά, είναι. Δεν μπορείς. Όμως πρέπει να υπάρχει ασφάλεια. Δεν υπήρχε κανένα εκείνη την ώρα. Ήταν 3-4 παιδιά. Είναι πάρα πολύ σοβαρό και 2 η ώρα το μεσημέρι. Αντιλαμβάνεστε τη σοβαρότητα του θέματος. Να δούμε την ασφάλεια του πάρκου. Και όσο αφορά και όσοι το στήριξατε κι εσείς πρώτος, ότι πρέπει να αλλάξει το θέμα του εορτασμού της Παπαδής, ήδη το είχα και στο παρελθόν ζητήσει κάποια στιγμή από τον κύριο Νίκο, ότι θα έπρεπε σίγουρα να ανανεωθεί και είναι πολύ καλό εκ μέρους σας που πήρατε και αυτή την απόφαση. Σας ευχαριστώ.